Μαλακά. Ο Κώστας. Να σου πω κάτι. Να σου πω, περίμενε. Είσαι για τον Μπούτσο. Ναι, είμαι. Θα το στέλνεις στην καταρχή του. Είσαι αμφίβολος. Ναι, είμαι, αλλά είναι πολύ μεγάλη χωρητικότητα. Περίμενε. Πού μπορούμε να δούμε το σήμα της αμφιβολωσύνης? Παρακαλώ, περιμένετε. Παρακαλώ, περιμένουμε. Λοιπόν, ακολουθούμε το Μιχάλη στα ενδότερα. Πώς έχουμε το αμφίβολο τώρα? Όχι, δεν είναι φωτισμό. Το αμφίβολο θέλω. Έχουμε το αμφίβολο. Πρέπει να είναι στάπλητα. Μαλάκα, το ευχαριστώ. Στάπτα. Αμφίβολο! Προσκυνήστε! Λοιπόν, παιδιά, να ξέρετε, αυτό είναι το σήμα του αμφίβολου. Έτσι. Που σημαίνει... Προσκυνάμε. Προσκυνάμε τώρα. Αμφίβολο όμως. DTP. Αμφίβολο. Για περισσότερες πληροφορίες απευθυνθείτε στην Στέλιο. Γενική Γραμματεία Αμφίβολου. Βασικά μπορείτε να μιλήσετε και στην Αντζελίνα αν θέλετε. Ναι, μαλάκα, στο μάχημα. Και εγώ χαίστηκα τώρα. Άγια να μην σπαθώ.